σύνδεση με την απεσταλμένη του Όπεν στο Ισραήλ, Αδαμαντία Λιόλιου. Αδαμαντία, βρίσκεσαι στο σημείο της επίθεσης, στη κατοικία του Ισραηλινού Πρωθυπουργού Νετανιάχου. Να δούμε πώς διαμορφώνεται το τοπίο μετά και το ολονύχτιο σφυροκόπημα των Ισραηλινών σε απάντηση για τη χθεσινή επίθεση. Και βέβαια και η Χεσμπολά είχε εκτοξεύσει ένα μπαράζ ρουκετών από το πρωί προς το βόρειο Ισραήλ. Περισσότερες από 70 ρουκέτες κατευθύνθηκαν προς τα βόρεια της χώρας. Κάποιες αναχαιτίστηκαν, ωστόσο υπάρχουν και πτώσεις, οι περισσότερες σε ανοιχτό πεδίο, ακόμη και μέσα στη θάλασσα, με τις σιρήνες να είναι συνεχείς ήδη από το πρωί αλλά και κατά τη διάρκεια της νύχτας ματίνα. Εμείς βρισκόμαστε εδώ στην κατοικία του Μπέντζαμιν Νετανιάχου στην Κεσάρια, στο συγκεκριμένο συγκρότημα. Με τη βοήθεια του Δημήτρη Αλεξάκη, βλέπετε πώς διαμορφώνεται η εικόνα ακόμη και σήμερα. Ένα μέρος του άσπρου καλύματος που είχε τοποθετηθεί ήδη από εχθές για να κρύψει το σημείο της επίθεσης έχει αφαιρεθεί, ωστόσο παραμένει το υπόλοιπο για να μην φαίνονται τα επίμαχα σημεία. Υπάρχουν ένοπλοι φρουροί στο σημείο για να φυλάσσουν την περιοχή. Είχαμε δει και από χθες τις φωτογραφίες που φαίνεται καταστροφή σύμφωνα με τις προφορίες κυρίως από αραβικά μέσα και από αραβικές πηγές, ακόμη και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στο σπίτι του Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Το Ισραήλ μέχρι αυτή την ώρα ούτε επιβεβαιώνει αλλά ούτε και διαψεύδει την συγκεκριμένη πληροφορία. Βέβαια, χαρακτηριστικά είπε ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ ότι έκαναν πολύ μεγάλο λάθος οι αντιπρόσωποι του Ιράν και μάλιστα ο ίδιος επιφυλάχθηκε για ένα βαρύ τίμημα, δείχνοντας βέβαια το Ιράν πίσω, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε, από την απόπειρα δολοφονίας του ίδιου όπως και της συζύγου του. Και φυσικά μιλάμε για ένα σημείο καμπής, όπως ερμηνεύεται από αναλυτές αλλά και από αξιωματούχους στη διάρκεια του συγκεκριμένου πολέμου, καθώς είναι η πρώτη φορά που στοχοποιείται Ισραηλινός Πρωθυπουργός στην ιστορία της Μέσης Ανατολής. Και αυτό ενδεχομένως να έχει κάποια επίπτωση και για τα αντίπεινα που ετοιμάζει το Ισραήλ απέναντι στο Ιράν. Είδαμε βέβαια ότι έχουν διαρρεύσει τα συγκεκριμένα έγγραφα από το Αμερικανικό Πεντάγωνο και από τις μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής και ενδεχομένως... Και έχει ξεκινήσει μια συζήτηση, Αδαμαντία, για το αν είναι στον αέρα πλέον αυτά τα Ισραηλινά αντίπεινα μετά την διαρροή. Πάντως πηγές από το Ισραήλ χαρακτηριστικά μας αναφέρουν ότι θα πρέπει η απάντηση του Ισραήλ να έρθει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και να είναι ισχυρή. Μιλούν για μια απόπειρα δολοφονίας που έχει γίνει εναντίον του Πρωθυπουργού του Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Οι Ισραηλοί λένε για έναν Πρωθυπουργό μιας ανεξάρτητης χώρας που έχει εκλεγεί νόμιμα και γι' αυτό το λόγο επιφυλάσσονται για την απάντηση προς το Ιράν, δείχνουν απευθείας στο Ιράν, διότι όπως λένε, το Ιράν ήταν αυτό που έδωσε την άδεια, την εντολή στη Χεσμπολά για να εκτοξεύσει το ντρόουν και να στοχεύσει την πρωθυπουργική κατοικία και ουσιαστικά τον πρωθυπουργό. Γιατί τα Σάββατα, το Εβραϊκό Σαμπάτ, ο ίδιος έρχεται εδώ στην κατοικία του, την εξοχική στην Κεσάρια. Βέβαια, όπως λένε, οι ίδιοι έχουν καταφέρει να εξοντώσουν αρχηγούς τρομοκρατικών οργανώσεων και όχι νόμιμα εκλεγμένους αρχηγούς κρατών. Και εκεί εντοπίζουν τη διαφορά για το γεγονός ότι νομοποιείται, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, ακόμη λένε, το Ισραήλ να απαντήσει στο Ιράν. Και από την άλλη πλευρά, Ματίνα, έχουμε και από επιχειρησιακές πηγές κάποιες πληροφορίες και για τον ντρόουν. Είδαμε και χθες τα πλάνα που στοχοποίησε εδώ την περιοχή, τη συγκεκριμένη εξοχική κατοικία στην Κεσάρια. Μας αναφέρουν ότι όταν το ντρόουν ύπταται, βρίσκεται πάνω από τη θάλασσα, είναι πολύ πιο δύσκολο να εντοπιστεί από το ραντάρ. Και λόγω ακόμη και των πουλιών που υπάρχουν στην περιοχή και λόγω άλλων στόχων. Και εκεί είναι και ο πονοκέφαλος του Ισραήλ αυτή τη στιγμή για να μπορέσει να θωρακίσει κατάλληλα το αμυντικό του σύστημα. Μάλιστα. Αδαμαντία Λιόλιου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για το αναλυτικό ρεπορτάζ.